Τι έγινε? Χάος. Να με πάρει ο διάλογος αν καταλαβαίνω. Πέρασανε τα σύνορα για να είναι ελεύθεροι και ήρθανε και ξαναστήσανε σύνορα εδώ, σε αυτή την άκρη. Μικραίνοντας τον κόσμο. Και έπειτα δεν μιλάνε, ο νόμος της σιωπής. Κανένας δεν ξέρει αν είναι μεταξύ χριστιανών και μουσουλμάνων, Κούρδων και Τούρκων, επαναστατών συμβιβασμένων, όπως τους λένε. Κατεβάστε τον!